Λοιπόν, πάμε. Πάμε ρε μάγκα. Ωραία. Το φιλαράκι μου ο Γιώργαρος, ο Αλβανός. Αλλά για κοίταξε, βγάλε λίγο τη σήκω στη μάγκα. Οι μάγκες σήμερα απαγορεύονται γιατί έχει πολύ μέλισσα εδώ. Λοιπόν, για να ξυπνάτε, γιατί η φιλοσοφία δεν τρώγεται. Έτσι, μπράβο. Όλο το χειμώνα ένας μελισσουργός άξιος Έλλην άντρας που να αντάχει. Άμα δεν έχεις δεν γίνεται τίποτα. Με τον πύρι λέει ο Πυθαγόρας 0 συ 0 στα αρχίδια πατέρα. Έτσι λέει ίσον 0. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, πας και στο άλλο μελίσι εδώ και το καπνίζεις και αυτό. Το σενιάρις. Κοίταξε, αλλά είναι θηρία, θα τα δείτε τώρα τι εννοούμε. Κατέβασε έτσι, κατέβασε αυτά. Όπως σου δείξα, ναι, μπράβο. Αφού λοιπόν το σενιάρις και το καπνίσεις, το μελίσι, και άνεις αυτό εδώ, άνεις μια έτσι. Λοιπόν, πάμε στο άλλο πάλι. Το έχεις έτοιμο. Κατέβασε και το ρεβίριο. Έχω και το βίντεο, να τους δείξω πώς. Περίμενε γιατί είναι... Μην πιάσεις τίποτα εσύ. Είναι τόσο κολλημένα, πολύ... Λοιπόν, αυτό το μελίσι έχει απάνω στο πάτωμά του εδώ τουλάχιστον 30 κιλά μέλι. Έχουμε και τα αρχίδια βαριά, τι να κάνουμε. Αρχιδιός εννοούμε, έτσι. Παραξηγιόμαστε που διηλίζετε τον κόνοπα και καταπίνετε την κάμιλο με τις λέξεις λεξολάγνη. Αρχίδια σημαίνει αρχίδια. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, και προς επίρρωση, τυχαία, ποιο θέλεις αυτό, ακού. Τάκος. 4 κιλά το πλαίσιο είναι. Τέτοια δεν μπορείτε να κάνετε στην Ελλάδα στην εποχή του θυμαριού. Σε περιοχές που έχει έλατα πεύκα μπορεί να τις κάνεις μέχρι 4 ώρες στις κυψέλες. Αλλά είναι το μέλι αφοδεύση εντόμων. Θυμαρίσιο μέλι και βοτάνων τέτοιο μόνο εγώ μπορώ στον πλανήτη Γαία, σε όλο τον πλανήτη. Έτσι να κάνω. Γιατί είμαι μάγος. Κοίταξε το. Κοίταξε το. Σφραγισμένο θυμαρίσιο μέλι είναι αυτό. Όλο. Και παρόλα τα... Πιάσω ρε Σιβήριο από εδώ. Έτσι. Και παρόλα τα αυτά... Άλλο. Τι θες. Στη μέση σας δείχνω. Εσείς μελισσοκόμοι ξέρετε. Τράβηξα πλαίσια από τη μέση και το είδατε. Στη μέση συνήθως έχουν γόνο. Όχι. Το καταφέρνω γιατί είμαι επιστήμονας. Και τις κατεβάζω κάτω τις μέλισσες και όλο κάτω είναι 8 πλαίσια γόνος κλειστός. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και απάνω είναι όλα χτισμένα έτοιμα για τρίγο. Αυτό το κυβότιο όταν θα το σηκώσει ο κύριος εδώ, γύρω στα 50 κιλά θα είναι. Α, ο σκουπιδιάρης προηγούμενη. Λοιπόν, το ψεκάζω με ξύδι. Το ψεκάζω. Ψεκάζω όμως και το άλλο το μελίσι που είχα ανοίξει προηγουμένως. Αυτό. Και αυτό για να αφομοιωθούν οι μυρωδιές. Και έτσι, πιάστο και πήγαινε βάλ' το εκεί. Και έτσι... Πω 50 κιλά ρε παιδιά. Μπράβο ρε φίλε. Ίσχυσε το. Να είναι ίσχυο. Κοίταξε γιατί μιλάμε. Είναι ο ήλιος, ορίστε. Γιατί μιλάμε. Πήγαινε πιο πίσω λίγο. Πήγαινε πιο πίσω λίγο. Πίσω. Γιατί μου κάνει μια δουλειά και μια σκιά. Το βλέπουμε.
Αυτό εδώ τώρα το μελίσι έγινε τριόροφο. Αυτό το τριόροφο μελίσι, εάν έχω πάρει και τη βασίλισσα, είναι τετριπλό σύστημα το λεγόμενο. Θα σκοτωθεί η μία με την άλλη και αυτό το μελίσι μπορεί να πάρει 3 πατώματα μέχρι τις 20 Ιουλίου που θα τριγύσω. Σήμερα έχει... Πόσο μήνα σήμερα ρε? 15 Ιουνίου. Αυτό το μελίσι, βάλτε πάνω. Αυτό το μελίσι, αν του έχω πάρει τη βασίλισσα θα κάνει καινούργια. Επιτυχάνω δηλαδή 2 στόχους. Οπότε μου αντέχει η βασίλισσα, γιατί εδώ, επειδή είναι υπεργυρεογόνα περιοχή, θέλει να αλλάζει βασίλισσες ή δυνατόν και κάθε 6 μήνες. Αυτό είναι το μυστικό. Αν είναι σε μια γυρεογόνα περιοχή, γεννάει κάθε μέρα, σε 6 μήνες είναι γριά. Ενώ για άλλα μελισσοκομεία και βάση όλων των επιστημόνων και των παγκοσμίου βιβλιογραφίας, λέει ότι η μέλισσα, λέει, η βασίλισσα μένει, μπράβο Βίριον, μ' αρέσει, έτσι. Η βασίλισσα λέει και μέχρι 5 ετών. Ναι, 5 ετών άμα γεννάει 1000 αυγά το χρόνο. Άμα γεννάει σαν και εμένα που γεννάει, δεν ξέρουμε τι, να μην το πω, εντάξει. Γιατί θα αναρτούν καταστήματα στα βίντεο wall τους, γι' αυτό μαζεύομαι και δεν λέω τα κοσμητικά επίθετα. Οπότε πρέπει να την αλλάξεις. Θα είναι γριά σε 1 χρόνο, αυτό λέμε. Και έτσι επιτυγχάνω το τεπνόν μετά το ωφελή μου. Δηλαδή, μια καινούργια βασίλισσα ή εδώ ή εκεί. Σε ένα από τα δύο θα έχει καινούργια βασίλισσα. Ενδεχομένως να έχει και στα δύο. Αυτό όμως το τριαντάρι εδώ, που έγινε τώρα σήμερα τριαντάρι, έχει μέχρι να τριγυθεί ακόμα 35 μέρες. Αυτές 35 μέρες το θυμάρι τώρα είναι στα όπα του, στον ταμάμ του, δηλαδή στην κορύφωσή του τώρα. Θα κρατήσει άλλες 15 μέρες για πλάκα, 20 έτσι θα δίνει. Και επειδή πήγε και δροσιές φέτος, μια χαρά. Αυτό ενδέχεται να πάρει το μελίσι γύρω στα 50, 60 και 70 κιλά ακόμα. Θα μου πεις και τι είναι ρε μάγκα τώρα 70 κιλά, ας το πω εγώ. 70 κιλά με το 20 ευρώ να το βάλουμε στη χοντρική του, είναι 2,714. Πόσο κάνει 1.400 είναι? Βέβαια. Είναι 14 εκατοσταρικάκια ευρώπουλα. Στη χοντρική του, το κατάλαβες? Εσύ κάτσε εκεί στο... Εγώ λέω Κολονάκι, δεν ξέρω τα άλλα μέρη της Ελλάδας που τα λένε Λάρισα, στις πόλεις, στις καφετέριες, και κάνε τις δουλειές σου. Φραπεδιά, γράτα το καλά το φραπέ, χτύπα τον καλά, καλό χτύπημα, κατάλαβες. Τέτοια δεν θα μπορέσετε να κάνετε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Αυτό τώρα καθυστέρησα τόση ώρα γιατί έπρεπε να φέρω εδώ. Είχε και το καπνιστήρι. Έχω και το μάθημα, το σεμινάριο, κατάλαβες τώρα με αυτούς εδώ. Λοιπόν, γύρνα τώρα εσύ. Εδώ στο διάλο θέλει, ξεφυλισμένο. Βάλε λίγο παπάρι μέσα. Βάλτε, βάλτε. Άφησε μένα. Ορίστε. Πέτασε τα κάτω όπως έχω πει. Δεν αγχώνομαι ρε. Πώς δεν θα αγχωθώ. Ναι. Πάμε και εδώ. Πιο μακριά δεν θα μπορείς να κάνεις τη δουλειά. Να τα βάζεις μακριά τα καπάκια όσο μπορείς. Λοιπόν. Σιγάκι εδώ. Άμε. Ανοίγεις αυτό. Άκου το. Βλέπε πόσο πάει. Μπράβο. Ανοίγεις και αυτό. Να πάτε ρε. Τι μερίσια είναι αυτό ρε Τάκη? Αυτός είναι ο Γίγας Λέλος. Ξέρω να παράγω προϊόντα για να μην είμαι επέτης του κάθε Σόιμπλε. Ξέρω να παράγω δε και πολύ να κάνω υπερπαραγωγές. Γιατί βάζω τούτο και σκέπτεται. Δεν περιμένω να αναμασάω ό,τι άκουσα και ό,τι έχω ακούσει, ό,τι έχω μάθει, το βελτιώνω. Λοιπόν, το βλέπετε γιατί είσαστε και η σκιά, γιατί άμα δεν έχει σκιά δεν φέρονται. Νάτες. Το βλέπεις? Το βλέπεις? Αυτό το πράγμα τώρα είναι για τρίγω αυτά τα μελίσια. Δεν τα τριγάω γιατί θέλω το μέλι που έχουν μέσα να οριμάσει. Δηλαδή θα πάρω ένα πλαίσιο. Σε αυτό το μελισσοκομείο κάνω αυτό το χειρισμό και αφήνω ένα
ορφανό μικρό και το άλλο τριόροφο. Και άλλο μελισσοκομείο που θα πάμε μετά θα τα κάνω τέτραόροφα τα μελίσια. Δηλαδή πάω για 150 κιλά το κάθε μελίσι. Για να μαθαίνετε. Αυτό έχει ακόμα γόνο. Έχει και γύρι, έχει και μέλι. Δεν είναι έτοιμο. Αλλά και αυτό τα ίδια, αλλά είναι πολύ βαρύ. Αυτό είναι έτοιμο, δηλαδή τώρα το δουλεύουνε. Ήδη είναι έτοιμο. Σε πουλιάνει λίγος γόνος και όπου βγαίνει ένα μελισσάκι από το γόνο το γεμίζουν με μέλι, θυμαρίσκο. Καθαρό θυμαρίσκο. Είναι η τεχνική που κάνω, η οποία αποκαλείται επίθεση. Πιάσ' το στα χέρια. Πιάσ' το, αν το πιάσει. Τι είναι αυτό ρε παιδιά, τι είναι αυτό. Πήγαινε κοντά, μην το πατήσεις το άλλο. Πόσα κιλά σου φαίνεται στα χέρια αυτό το πλαίσιο, πες. Αυτό είναι τουλάχιστον 5 κιλά καθαρά. 4 κιλά είναι. Τέτοια δεν μπορεί να κάνει σε θυμάρι ο οποιοσδήποτε. Πρέπει να έχει χάρη από τον πατέρα μου τον ήλιο. Όχι να είναι μαλάκας και να νομίζει ότι επειδή έμαθε 10 ρίσεις φιλοσοφικές και παραμύθια κάποιος είναι. Λοιπόν, πιάνουμε τώρα που το ξύδι, γάμο τη μάνα της. Κοίτα, του δώσω μια κλωτσάρα, πάει στο διάλογο, γιατί έχω την εγγραφή αυτή, θα τελειώσουμε το βίντεο. Ορίστε. Το ξεκάζω με το ξύδι, ξεκάζω και το άλλο. Θα του δείξουμε και το άλλο, ρε, τι μέλι έχει. Λοιπόν, κοίτα εδώ, τραβάω ένα πλαίσιο. Αυτό εδώ είναι γεμάτο ήδη, σαν το πρώτο. Ναι. Δεν έχει γόνο πάνω. Έχει λίγο. Κοίτα ένα πράγμα. Κοίταξε. Ναι, φουλ. Τίγκα. Δεν σηκώνονται. Αυτά γίνονται μόνο από τον Αλεξανδράτο. Λοιπόν, βέβαια δεν τα ξέρουν αυτά τα σχολεία, γιατί και καλά σχολεία, όλη η Ελλάδα σχολείο είναι. Εδώ, πάρε αυτό, εδώ, και βάλτε τα πάνω. Μέσα. Και έχω αυτό το βίντεο και μας έχει σκίσει το βίντεο αυτό. Δεν φοράω γάντια, βλέπεις, γαμώ τη μάνα σας γαμώ, λύσα είναι, λύσα. Λυσάνε, δεν μπορεί να γράψεις και βίντεο και να δείχνεις, να κάνεις εκπαιδευτικά σε τέτοια μελίσια, είναι σαν αγελάδες. Άλλο έχω μελίσια που λένε ότι κάθε μαλάκας ότι έχει μελίσια και άλλο τέτοια μελίσια. Τα έχει το καθένα 100.000 λαό. Λοιπόν, άντε για χαρά γιατί έχω ζωχαδιαστεί.